Το ήξερες πως η βορειοδυτική ακτή της Αμερικάνικης Ηπείρου εξερευνήθηκε για πρώτη φορά από έναν Έλληνα που ονομαζόταν Ιωάννης Φωκάς? Ο Ιωάννης Φωκάς, γνωστός διεθνώς ως Χουάν ντε Φούκα, γεννήθηκε το 1536 στο χωριό Βαλεριάνο της Κεφαλονιάς. Η οικογένειά του είχε βυζαντινές αριστοκρατικές καταβολές και εγκαταστάθηκε στο νησί μετά την άλωση Κωνσταντινούπολης το 1453. Το επώνυμο Βαλεριάνος που τον χαρακτήριζε πιθανόν προέρχεται από το όνομα του χωριού του. Από νεαρή ηλικία, ο Φωκάς εντάχθηκε στο Ισπανικό ναυτικό, υπηρετώντας τον βασιλιά Φιλιππό Β της Ισπανίας. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ταξίδεψε στον Ειρηνικό ωκεανό και συγκεκριμένα στις Φιλιππίνες και αργότερα στην Αμερική, αποκτώντας εμπειρία ως πλοηγός και χαρτογράφος. Το 1592, ο Φωκάς υπό την εντολή του αντιβασιλέα της Νέας Ισπανίας, σημερινού Μεξικού, Λουίς Ντε Βελάσκο, ηγήθηκε αποστολής για την αναζήτηση του μυθικού στενού του Ανιάν, το οποίο υποτίθεται ότι συνέδεε τον Ειρηνικό με τον Ατλαντικό ωκεανό. Από το Ακαπούλκο ανέβηκε προς τα βόρεια και πιθανόν πέρασε από περιοχές όπως η Καλιφόρνια, το Όρεγκον και η Ουάσιγκτον. Ο Φωκάς ανέφερε ότι έπλευσε σε ένα ευρύ θαλάσσιο πέρασμα μεταξύ 47ου και 48ου βόρειου γεωγραφικού πλάτους, το οποίο σήμερα είναι γνωστό ως στενό του Χουάν ντε Φούκα. Αυτό το πέρασμα χωρίζει την ίσο Βανκούβερ του Καναδά από την Ολυμπιακή Χερσόνησο της πολιτείας Ουάσιγκτον, τον ΗΠΑ. Μέσα στο στενό, ο Φωκάς περιέγραψε ότι έπλευσε ανατολικά για αρκετές ημέρες, παρατηρώντας γόνιμες εκτάσεις και συναντώντας ηθαγενείς πληθυσμούς. Ανησυχώντας για την ασφάλεια του πληρώματός του και θεωρώντας ότι είχε ολοκληρώσει την αποστολή του, ο Φωκάς αποφάσισε να επιστρέψει στο Ακαπούλκο, χωρίς να συνεχίσει την περαιτέρω εξερεύνηση της περιοχής. Το 1593 ή 1594 έφυγε για την Ισπανία, πιστεύοντας πως θα τον ανταμείψει ο βασιλιάς της. Τελικά δεν βρήκε καμία ανταπόκριση από τον Ισπανικό θρόνο και απογοητευμένος αποφάσισε να επιστρέψει στην Κεφαλονιά. Το 1596 ο Φωκάς συνάντησε στη Βενετία τον Άγγλο έμπορο Μάικλ Λοκ, στον οποίο αφηγήθηκε την ιστορία της ανακάλυψής του. Ο Φωκάς έπεισε τον τελευταίο να μεσολαβήσει, ώστε η Αγγλία να του χορηγήσει 2 πλοία για να συνεχίσει τις εξερευνήσεις του, στην προσπάθειά του να βρει πέρασμα ανάμεσα στον Ειρηνικό και τον Ατλαντικό ωκεανό. Τελικά η Αγγλία δεν ενέκρινε το αίτημά του. Αργότερα ο Λοκ κατέγραψε την αφήγησή του και τη δημοσίευσε το 1625, καθιστώντας το Φωκά γνωστό στον αγγλόφωνο κόσμο ως Χουάν ντε Φούκα. Για πολλά χρόνια η ύπαρξη του Φωκά και η ανακάλυψή του αμφισβητούνταν, καθώς δεν υπήρχαν επίσημα ισπανικά αρχεία που να επιβεβαιώνουν την αποστολή του. Ωστόσο, το 1787 ο Άγγλος εξερευνητής Charles Barkley εισήλθε στο πέρασμα που είχε περιγράψει ο Φωκάς και τότε το ονόμασε στενό του Χουάν ντε Φούκα προς τιμήν του. Αυτό το πέρασμα χωρίζει την πολιτεία Ουάσιγκτον, τον ΗΠΑ, από την ίσο Βανκούβερ του Καναδά. Ο Φωκάς πέθανε το 1602 στη Κεφαλονιά. Σήμερα όμως το όνομα του φέρουν τόσο το στενό του Χουάν ντε Φούκα όσο και η τεκτονική πλάκα του Χουάν ντε Φούκα.